Καλησπέρα σε όλες και όλους. Ο Δημήτρης Ζωκονιάκης. Δεν είδατε για μένα από φωτός. Και αυτό δεν είναι ακριβώς προέκταση αυτού που είδατε, αλλά με έναν τρόπο είναι και προέκταση αυτού που είδα. Και είναι ένας προβληματισμός πάνω σε ένα συγκλονιστικό γεγονός που συγκλώνησε την Αθήνα ακριβώς πριν περίπου 53 χρόνια πάνω μου. 24 Φλεβάρι το 1973, πολύ κοντά στην γειτονιά αυτή, Αγίου Μηλετή, νερά ήταν της Αθήνας. Αυτό το τρομερό συμβάν, φωνικό βεβαίως, σε να αφαιρεθεί ζωές, ότι προσεχνούμε, αυτή είναι η αφεντηρία. Όμως, ποτέ και κανείς από αυτό το γεγονός και έπειτα, τουλάχιστον αυτοί που σκέφτονται και στοχάζονται πάνω στα ζητήματα, είτε είναι επιστήμονες, είτε είναι άνθρωποι αντόσκεπτόμενοι, δεν οριοθέτησαν και δεν αρκέστηκαν στο ίδιο το γεγονός. Και η τέχνη κάποια στιγμή κοέτεσε στη δική της ατζέτα. Υπάρχει ταινία πάνω στο γεγονός αυτό, η παραγγελιά, σχολεμένο πιάτο πάνω του Τάσιου. Υπάρχει το μακρύ ζευγάρι για τον Νίκο, του Διονύση Σαχόπουλου, που έχει μέσα και κομμάτι λογοκριμένο, διότι λογοκρισία έχουμε και μετά τη Χούντα στο νεότερο ελληνικό τραγούδι. Έχουν γραφτεί πράγματα για το συμβάν, για το τρομερό αυτό φωνικό της νύχτας της 24ης Φλεβάρι. Η Κατερίνα Λόγο έχει γράψει ποίηση γι' αυτό και πολλά ακόμα. Απόψε, σήμερα η ιδέα αυτής της παρέας το έχει στήσει αυτή την εκπληκτική παράσταση στη σκηνοθεσία του Κώστα Κιμούλη, σε κείμενο του Βαγγέλη του Γέτου, νομικού και συγγραφέα. Και όπως είδατε και απολαύσατε, το εμψύχωσε και το ερμήνευσε αυτό το καταπληκτικό πλάσμα ο Μάρκος ο Γέτος, τον εκτιμώ και εγώ βαθιά. Αποφασίσαμε και αποφάσισαν να ευχαριστήσουμε το χώρο εδώ, το θέατρο εδώ Σύνοδο 3, στο θέατρο Νους. Να ευχαριστήσω προσωπικά τον Κώστα το Κιμούλη, που είναι ο σκηνοθέτης της παράστασης, που θα παίξει και ελπίζω να είναι πολύ πετυχημένη και είμαι βέβαιος. Είπαμε λοιπόν να δοθεί μια περαιτέρω διάσταση, χωρίς πολλή κούραση και χωρίς πολλά λόγια, με 2 ανθρώπους, 3 ανθρώπους, 4 ανθρώπους, θα βάλουμε ένα δικό του σκεπτικό πάνω σε αυτό. Ο Πάνος ο Σόπολος για μένα που είμαι δημοσιογράφος δεν είναι αυτονόητο ή στερεοτυπικό να πούμε ότι είναι ο πρίτανης του αστυνομικού ρεπορτάζ στην Ελλάδα. Να πω όμως από τη δική μου πείρα και γνώση ότι είναι ένας πολύ ειλικρινής, μαχόμενος και γεμάτος εμπειρίες και βιώματα άνθρωπος. Ένας καλός δημοσιογράφος, γιατί ουσιαστική έννοια από όρου και είναι πολύ χαρά που τον έχουμε απόψε εδώ. Ευχαριστώ και πάλι. Τελειώσω εγώ την παρουσίαση γρήγορα και θα δώσω πάσης αμέσως. Βεβαίως, ο Παναγιώτης Γιαννάνης έχει πει μια τρομερή φράση: μία πάσα κάνει ευτυχείς 2 ανθρώπους. Λοιπόν, Γιάννης Πανούσης, καθηγητής κλιματολογίας, ποιητής, συγγραφέας και ξενοδόχος. Λοιπόν, στο Γιάννη οφείλουμε και πρώην υπουργός. Δεν ξέρω αν θέλει να το θυμάται αυτό ακριβώς. Όμως, όσοι αστάτς, καλά κάνεις και τον πάνω. Ο Γιάννης είναι ένας από τους ανθρώπους που τα τελευταία πολλά χρόνια όχι απλώς ανανέωσαν και εμπλούτησαν το πεδίο αυτό που λέγεται κλιματολογία, αλλά του δώσανε και μια βαθύτερη διάσταση και στους φοιτητές τους και στο συνολικό αυτό που λέγεται ακαδημαϊκή κοινότητα. Όμως πάντα αρθρογραφεί, πάντα παρεμβαίνει, θα μας πει τη δική του οπτική πάνω σε αυτό το μεγάλο και τρομερό γεγονός. Ο Μάρκος στα περιολόγια, ο Βαγγέλης ο Γέτος, ο οποίος δεν ξέρω εγώ, θα γυρίσω πίσω. Γεια σου Βαγγέλη. Να προχωρήσουμε. Να πω και εγώ κάτι τελευταίο, νεότερη δημοσιογραφική γενιά. Πρόλαβα τον Νίκο βέβαια, που λέγεται τα βιβλία. Τότε είχε φύγει από την Ευελπίδων και είχε πάει στο μοναστηράκι. Είχαμε κάνει αρκετές συζητήσεις. Έλεγε μια περίφημη φράση: έξω και μέσα φυλακή είναι. Το ίδιο είναι, είχε πάντα αυτό. Απόλυτα μεταμελημένος για όλο αυτό το συμβάν. Χρωστούσε και πάντα ανέφερε τον Λιώμπο Ντολιάνη για το γεγονός ότι τον είχε σκηρίξει αρκετά στη μετά ζωή του, γιατί είναι σαν να έχει 2 ζωές ο Νίκος. Προσωπικά είχα κάνει ένα γύρο συνεντέξεων κατά καιρούς. Έχω προλάβει τον Μαραζάτορα, τον Μυρία, τον Τόλι, ο οποίος είχε φάει και 2 μαχαιριές στο έργα του ΕΣΤΖΙ, ο οποίος τέθησε στη δίκη. Ήταν 2 ή 3 οι συνεταίροι. Ήταν ο Σχίζας, ο Ηλίας ο Τόλης και ένας ακόμα που είχαν τη Λεράιδα της Αθήνας. Αυτό Κώστα του Καρουσάκη, βεβαίως είχαμε συζητήσει πολύ. Ο τραγουδιστής της παραγγελιάς, για μπορούσαν να το ξέρουν, ήταν ο Τάκης ο Αφανασιάδης. Αυτός, Τάκης ο Αφανασιάδης,
έριξε η πάτη για πρίζο. Κώστας, Άκη, έφυγε και ανέβασε ώρα ο Άκης Παδανασίας. κατά καιρούς δεν είχαμε προλάβει κάποια πρόσωπα που ήταν εκεί. Λοιπόν, επειδή μετά που κατασταθεί η Πακουβακέλη, να πάμε στον Πάρντο. Λοιπόν, καλησπέρα κυρίες και κύριοι αγαπητοί φίλοι και από μένα. Ευχαριστώ τον Κώστα τον Ιβούλη, ευχαριστώ τον συνάδελφο τον Δημήτρη, εδώ τους συντελεστές, τους ανθρώπους μας, τον καθηγητή μας, τον Κιλονονίτα και Υπουργό Δημόσιας Τάξης του Υπουργείου, που το ξεχάσετε για το λέτε. Κάποια πράγματα είναι η ιστορία του τόπου. Λοιπόν, αυτό το γεγονός το έζησα κάνοντας ρεπορτάζ. Ήμουνα βέβαια πιτσιρικαρία. Νεαρός τότε δημοσιογράφος. Θυμάμαι τον Ποεπτζή μετά την σύλληψή του. Είχαμε πάει στο Κέντρο στην Εράιτα της Αθήνας και είδαμε το μακελιό, αυτό το κακό που έγινε μέσα στο κέντρο. Άπε ο εξαίρετος ηθοποιός μας εδώ, είχε σκοτώσει, είχε κατασφάψει 3 και τραυμάτισε άλλους 7. Καταδικάστηκε 3 εις θάνατον, 7 φορές σε εισόδια και επειδή μετά το 72, το 72 ήταν ο τελευταίος που εκτελέστηκε όσο ίσχυε η θανατική ποινή στην Ελλάδα. Ήταν ο Λιπέρης, αυτός που έβαλε φωτιά στο χαλάτρι και έκαψε τα 2 παιδιά του, 1 και 2,5 χρόνων, τη γυναίκα και την πεθερά του. Μετά τον Λιπέρη επιβαλόταν η ποινή του θανάτου όπως και στον Κοετζή, αλλά ο Κοετζής ήταν πολύ κοντά και τη γλίτωσε και δεν στήθηκε στο εκτελεστικό απόσπασμα. Μετά το έγκλημα τον συναντούσα πολλές φορές στον Κοετζή, στις φυλακές, στις εξεγέρσεις που γίνονταν στις φυλακές και μάλιστα έπαιζε και πρωταγωνιστικό ρόλο εκεί. Τον θυμάμαι σε μια εξέγερση στις φυλακές του Αγίου Στεφάνου στη Πάτρα. Είχα πάει εκεί, όταν με είδε άρχισε να χειροκροτεί και να φωνάζει. Μετά λοιπόν την αποφυλάκησή του τον έβλεπα στα δικαστήρια που πουλούσε όπως ήταν και στο μνημείο του. Αυτό που είχε γράψει μέσα στη φυλακή, συζητούσαμε πολλές φορές και του λέω γιατί σε οδήγησε, έφτασες εκεί, δεν φταίω εγώ ρε πάνω, δεν φταίω εγώ ρε πάνω, μου έλεγε. Αυτή η κακιά ώρα, οι περισσότεροι από δάτος, ο κύριος Πανούσης ξέρει, περισσότεροι λαπάκους, την ίδια ιδεολογία λένε, η κακιά στιγμή, η κακιά ώρα. Και φταίει και αυτό το διάολο μεθύσι, λέει. Αυτό τα έκανε όλα, ο διάολο μεθύσι. Εντάξει εγώ που έλεγα, το διάολο μεθύσι φταίει. Αυτό το διάολο μαχαίρι τι το είχε στη ζώνη και δεν γινόταν χωρίς μαχαίρι, δεν γινόταν χωρίς μαχαίρι. Αυτή ήταν η νοοτροπία και όπως άκουσατε και από το έργο, η ζωή του τα παιδικά του χρόνια, παιδική πορεία, δεν ήταν αυτή. Έστρεψε τα είδε. Είχε προβλήματα. Αυτή η ζωή μπορεί να επηρέασε σε όλα όσα έκανε στη συνέχεια ο Νίκος Κοεντζής. Ήταν και ο αδερφός του.
ο Δημοσθένης, αλλά ο Δημοσθένης δεν ήταν τόσο σκληρός Δημήτρητε, ήταν διαφορετικός τύπος. Πας περιπτώσει, για να ολοκληρώσω, αυτό το έκρημα είχε συγκλονίσει τότε το Πανελλήνιο. Γράφονταν μετά την πτώση της δικτατορίας, εγγράφησαν όλα ότι και πριν είχε απεθυμένα με τους ασκηνοδικούς που φόρευαν στη πίστα και τους σκότωσε. Γράφτηκαν παιδιά, δεν είχαν καμία σχέση με την ρεματότητα. Τα όλα που προηγήθηκαν, πιστεύω ότι είχε μετανιώσει από αυτά που μας έλεγε, μετάνιωσε ο Κοεντζής για ό,τι έκανε, αλλά τι να το κάνεις, ο κόσμος έφυγε, οι 3 έφυγαν, άλλοι 7 τραπατίστηκαν και ένα συμπείο ήταν σοβαρά παγερωμένοι. Τι μας διδάσκει αυτό? Μακριά από όπλα, το δε όπλο, εγώ φωνάζω πάντα, όποιος έχει όπλο το ένα πόδι τόκι μέσα από την πόρτα της φυλακής και το άλλο μπορεί να το έχει απ' έξω στον τάφο ή να στείλει κάποιον άλλον στον τάφο. Γι' αυτό μακριά από τα όπλα. Αν δεν είχε όπλο, Παναγγελιά θα ρίχνε πιο μπουνιές, πιο γροσκές, πιο κροτσικές και θα τέλειωνε οι κόρτες. Το φιαωρομαχαίρικο που έλεγα, αυτό είναι, τα έκανε όλα. Αυτό το μήνυμα θέλω να περάσω, μακριά από όπλα και από πίσω πολλά τα μαγεία. Ολοκλήρωσα Δημήτρη και δεν θέλω περισσότερα. Να ευχαριστώ και εγώ νομίζω. Ευχαριστήσω πήγε μόνο του Φιόρμπερντε για τις χαρίωσεις. Νομίζω ότι τα άξιζε όλες τις τελευταίες εξαιρετικές παράστασεις να αναγορευτούν σε επίτιμους διδάκτες εκκληματολογίας. Μου δίνει η ευθυνέτη ότι η ανάλυση ήταν εξαιρετική πραγματικά. Η ανάλυση ήταν εξαιρετική. Και το παίξιμο προφανώς, αλλά αυτό κακάς μου να το κρίνει με όσα ξέρει πάνω στο θέατρο κομμάτι. Εγώ το 1979 ως πυραγητής τότε στην νομική σχολή Τράκης είχα τη λέπτευση να κάνω μια εκδήλωση, κανονούσε μια εκδήλωση με θέμα ο Νίκος Κοεντζής. Εγώ ο Νίκος Κοεντζής δεν είμαι ένας ατίστακτος φωνιάς. Είχε μεγάλη επιτυχία, 79. Μεγάλη επιτυχία αυτή. Νωρίς, αλλά ήμουν και εγώ πολύ νωρίς αυτά τα πράγματα. Από την άλλη μέρα, πάνω στο πρέτερ της και μου είπε ότι σε απολύσουμε. Διότι είναι απάλουσα η φορά για ένα πανεπιστημιακό να εκθιάζεις για να σε αιτίας να καρόζει τα πράγματα στη σωστή του βάση, κατά τη γνώμη μου. Χρησιμοποιώντας αυτά τα εργαλεία. Το μακρύ επέτειο για τον Νίκο, ο Τεπταδί και Λοαντσίδες, Λάκα Κατερίνα, και λοιπά και άλλα. Εντάξει, το πρόβλημα αρκετά δύσκολο. Διότι προφανώς όταν πάντα αναλύσεις ένα έγκλημα, κοιτάς το εσωτερικοπολιτικό πλαίσιο και το εκλογικό πλαίσιο. Το πολιτισμικό. Αλλά εδώ έχει ιδιαίτερο βάρος σε αυτό το πλαίσιο. Διότι υπάρχει μια ένα συνεχές της βίος. Μια υβριδική θυματοποίηση ως πάνω ανθρώπου και προκειμένου του Μποεμτσίδο. Δηλαδή έχουμε την καταπίεση του καθεστώτος που σημαίνει τι? Σημαίνει στιγματισμό και αποκλεισμό έτσι. Έχουμε όμως και τη συνεχή παρακολούθηση από τους αστυνομικούς καφιέτες. Άρα έχουμε μια αδυναμία επιβίωσης. Αυτοί οι άνθρωποι και όχι μόνο, δεν μπορούσαν να επιβιώσουν σε ένα συνεχές θα το πούνε συνεχή αδυναμία σε ένα συνεχές περιβάλλον διακινδύνευσης. Δηλαδή ζούσαν μέσα στο κοινό. Υπήρχε ο εκφοβισμός παντού. Δεν είναι μια απειλή της στιγμής ή μια απειλή σε ένα μέρος. Είναι μια γενικευμένη απειλή. Κάθε βήμα, σε κάθε μέρος και πολύ ωραία παίκτητο, υπήρχε ακομίσει σκιά. Άρα ζούσανε κάτω από μια σκιά και τα τώρα μια καταπίεση. Άρα έχουμε μια γενικευμένη ένταση
στη ζωή των ανθρώπων αυτών μια σώρευση επιβαρύσεων. Διότι, ξέρετε, για να ερμηνεύσει ένα έγκλημα πας από το γενικό στο ηθικό και από εκεί στο ατομικό. Και είναι και το μεγάλο ερώτημα που έθεσε και ο σκηνοθέτης και ο συγγραφέας και ο ηθοποιός, θα μπορούσε να γίνουν αλλιώς. Τότε μεγάλο ερώτημα. Σε αυτές τις συνθήκες θα μπορούσε να είχαμε άλλη έξοδο. Και έτσι πάμε στην αυστηρός, θα θέλετε, κλιματολογική προσέγγιση. Είχαμε κώδικα τιμής. Κάθε κοινωνική ομάδα και κάθε ένας που ανήκει και τάσσεται κοινωνική ομάδα έχει ένα κώδικα τιμής. Μπορεί απ' έξω να μην το καταλαβαίνει. Αλλά όταν θα χορέψει μια παραγγελιά, θα χορέψει κάποια παραγγελιά. Έχει ένα κανόνα. Αυτό βέβαια δεν το σπά. Διότι δημιουργεί ανακλαστικές αντιδράσεις που απ' έξω τις ονομάζουμε αμόκ βίας κλπ. Αλλά από μέσα είναι μια αμυντική στάση απέναντι σε μια άτικη επίθεση. Δηλαδή σπάσατε εσείς το κώδικα. Δεν τον έσπασα εγώ. Και αντέδρασα να σπάσει το κώδικα. Άρα λοιπόν είναι μια ψυχολογική κατά τον δράστερα αυτοάμυνα. Υπερατίδρασης, αλλά αυτοάμυνα. Και σε τελική ανάλυση και τα αυτοματοποιημένη πίεση. Δηλαδή, σαν να αντιδράς παμπλοφικά. Αυτό πέρασε στη γραμμή και χτυπάω πόρκος. Αλλά εσύ πέρασες στη γραμμή. Υπάρχει δηλαδή μέσα στη την ιστορία του κλίματος. Πώς το πω τώρα, είναι τύπου σε πρόσωπο, τύπου σε σκιές, τύπου σε το παρελθόν, τύπου σε όλα ωραία μας διηγήθηκε ο ηθοποιός, δηλαδή δεν σκότανε μόνο αυτός, δεν σκότωσε. Σκότωνε όλη αυτή τη ζωή, σκότωνε τον πατέρα του εμέσως, σκότωνε όλα αυτούς που καταστρέφαν τη ζωή με τη μνηστή, με τις διώξεις κλπ. Άρα λοιπόν δεν είναι μεγάλη προσοχή όταν αναλύουμε αυτή την υπόθεση της συνεράιδας για να πούμε όχι στην νομιμοποίηση και καν στη δικαιολόγηση, αλλά στην κατανόηση. Πρέπει να καταλάβουμε. Διότι αναγκαστικά το σύστημα της απολαμπής δικαιοσύνης έχει κανόνες. Και αυτοί οι κανόνες λένε ότι παραβίαζε ένα νόμο, τιμωρείς, φυλακής κλπ. Η κοινωνία όμως και η επιστήμη θα πρέπει να καταλάβει. Δεν πρέπει να αρκείται στη πράξη αυτή καθεαυτή. Στην παρουσιαζόμενη από τα ίδια προσωπικότητα αντικειτητότητας και στην τιμωρία. Διότι τότε δεν πρόκειται να καταλάβουν τίποτα και όχι μόνο από το έγκλημα, σοκολάδα. Ευχαριστείτε του Γιάννη Τεμπανούση που μας έβαλε μια περαιτέρω διάσταση στο τομέα Ζιβάν, πιο βαθιά αυτή που έχουμε ανάγκη και σήμερα διαδραματίζονται ρομαντικά πράγματα γύρω μας. Μπορούμε να πηρήσουμε τώρα με το Βαγγέλη. Μια αυτονόητη ερώτηση είναι τι ήθελες εσύ με αυτή την υπόθεση και ποια είναι τα όρια αυτού που λέμε δραματουργική πράξη και το ήλιο γεγονός. Βεβαίως αναπτύσσεις όλο το σκεπτικό όπως το θες. Εγώ βάζω απλά ένα ερέθισμα και κυρίως προς τους φίλους και τις φίλες που είδα απόψε και παρέμειναν στον θέατρο παρέα μας. Βαγγέλης, για τους. Τι ήθελα εγώ να κάνω αυτό το κείμενο. Νομίζω καταρχάς επειδή Δημήτρη γραφείες και εισγράψεις και άλλη μέρα από εγώ παλαιότερα το οποίο έτυχε να παρακολουθήσω στην Πάτρα το ληστή, ξέρεις, αλλά και ένας αλumnus μπορεί να καταλάβει αυτό, ότι όταν ξεκινάς να γράφεις ένα κείμενο, ξεκινάς ένα μεγάλο ταξίδι αυτογνωσίας. Το οποίο στην αρχή μπορεί να βάζεις διάφορους τεχνικούς σκοπούς μπροστά, να γράψω κάτι σημαντικό για τη τάδε προσκοπικότητα ή να μετέλθω υλικό προκειμένου να ερμηνεύσω κάποια ιστορικά γεγονότα με τον δικό μου τρόπο. Στο τέλος και κυρίως όταν φύγει από σένα το έγγραφο, το αρχείο και πάει είτε πάνω στη σκηνή είτε εκδοθεί ή οτιδήποτε άλλο, το μοιάζει με οτιδήποτε άλλο, εκεί αρχίζει η αποκάλυψη των παραγωγικών λόγων που σε απασχόλησε το υλικό αυτό.
τυχαίνει να είχα τον κύριο Πανούση, όχι αυτοπροσώπους ως ακελητή μου στην Λογική στην Αθήνα, αλλά ως βασική αναφορά σε πολλά εγχειρίδια, όχι μόνο κλιματολογίας και άλλα, όταν πολλά από εκείνο κατούλα έπρεπε να περάσουν για να πάρουν το πτυχίο μας. Και είναι και η μεγάλη μου τιμή έτσι που αν και βρίσκεστε υπό τη σκιά μου το βιβλίο σκηνοθεραπευτού του συγγραφέα αυτή τη στιγμή, αυτές οι τακτικές προσωπικότητες, ο κύριος Όγκος που έχει σφραγίσει τη μεταπολίτευση, ο κύριος Πανώσης και εσύ στο αγωγικό βάρβι, ύστερα αν και δεν γνωριστέ όμως ολικά, από εκεί πάρα πολύ πολέμος. Πανέρχομαι λοιπόν στο διαβατικό κομμάτι των νομικών, ας πούμε, σπουδών, επειδή ήμουν πάντα ένας άνθρωπος που αγαπούσε τα νομικά και μισούσε τα δικαστήρια. Υπήρχε ένα ακόμα κίνητρο, ίσως και ένα σημείο ταύτισης μου στην ιστορία. Οπότε εκεί ανακάλυψα ότι μάλλον δεν έχω το στομάχι για να υποστηρίζω το δίκαιο ή το άλικο μέσα σε μια σφαίρα δικαστηρίου. Γιατί μάλλον αυτός ο μανιχαϊστικός τρόπος, αυτή η ασπρόμαυρη ιστορία της δικαιοσύνης και της έλλειψης δικαιοσύνης, του δικαίου για το αδίκ και του κακού, του Άι και του Σαλέου, ένιωθα ότι δεν με καΐτη ή τουλάχιστον προφυλάσσει το δικό μου στομάχι από την ανακατοσούρα των δικαστηρίων για αυτό που ονομάζουμε ελληνικό τουλάχιστον δικαστικό σύστημα. Μην το πάω παραπέρα, γιατί είναι πρόσφατα όλα τα δικαστήρια που μπορεί να εξάσουν άλλες συζητήσεις πέρα από έτσι σήμερα. Δραματουργικά, με ρώτησε εσύ δραματουργικά πώς, τι με ενδιαφέρει. Άκουσα προηγουμένως τις αναφορές φυσικά και στην ταινία και στο πείμα της Βόου, το οποίο περιλαμβάνεται στην ταινία του 80, ακόμη καλά, Δάσιου, μνημείο πια του ελληνικού και αυτογράφου. Υπάρχει το βιβλίο «Οεντζή» για το βιογραφία, την οποία κολούσε μέχρι και τη στιγμή που ξεφυσικάει στο Μαστηράκι και από ξεκινάει ο Μάρκος την αφήγηση της κοινής. Όπως είδατε, για μένα υπάρχει ένα τεκμήριο, το οποίο δεν είναι τεκμήριο, αν και αριστούργημα, αλλά έχει ένα δρομολογικό ενδιαφέρον και αυτό είναι το κομμάτι του Σαγόπουλου, ο Μακρύς Εμπέκη τον Νίκο, το οποίο για μένα είναι το πιο αληθινό, η πιο έγκυρη, αν θέλεις, προσέγγιση της ιστορίας του Κοετσί, κυρίως του τι προηγήθηκε και τι ακολούθησε. Αν και ποιητικό έργο, έχει μια φράση μέσα που δραματουργικά εμένα με τρέλα. Από όταν το πρωτοάκουσα, σχεδόν κρυφά, γύρω στα 15 πρέπει να ήμουν, όταν ανακάλυψα την ρεζέρβα σε κασέτα, σε ένα ασετάριο πεταμένες κασέτες που είχαμε στο χωριό μου, έτσι όπου πάντα, στον Αγίου Τσόρ. Το έβαλα στο μαγνητόφωνο που είχαμε τότε και αρνώντας το κομμάτι, έγινε ένας σεισμός μέσα μου, άξιον γύρω μου, ειδικά σε εκείνη τη φράση που λέει ο Σαγόπουλος, σαν μια θεότητα που λύει το πανικό της και διαστέλλεται ξεσπώντας. Είναι μια φράση η οποία νομίζω ότι συνδεικνώνει όλη αυτή την ακύρωση, την ανέλεση αυτού του απροδικού τρόπου να βλέπουμε όχι μόνο τη δικαιοσύνη, το δικαιωματικό, αλλά όλο το πολιτικό και κοινωνικό φαινόμενο. Μια θεότητα που δεν σημαίνει αγιώτικα, αλλά σημαίνει ένα τέρας με την έννοια όχι του τρομακτικού, αλλά του υπερανθρωπού, υπερανθρωπινού και μεταφυσικού στοιχείου, που λύει τον πανικό του, λύει τον πανικό της. Ο πανικός, όσο και αν θέλουμε να πείσουμε τους εαυτούς μας ότι μπορούν να το διαχειριστούν, σε τέτοια μεγέθη δεν νομίζω ότι μπορούν να το διαχειριστούν. Όταν ένας άνθρωπος επί 30 χρόνια έχει ζήσει από πλέον στο περιθώριο, αλλά στην μπούκα του κρατικού κανονιού, θα πατήσω τον κύριο Πανώση λέγοντας ότι νομίζω ότι δεν είναι καλός. Δυστυχώς. Αυτό το κράτος το γνωρίζει.
Και νομίζω ότι επενδύει και πάνω του, γιατί χρειάζεται αυτό το λύσιμο του πανικού, προκειμένου να παραπλανητιστούν οι υπόλοιποι μέσα του χώρου. Και όταν λύγει το πανικός φυσικός, φυσικά υπάρχει μια διαστολή ξεσπάσματος. Και εδώ ακριβώς έρχεται η κατανόηση, όχι η δικαιολόγηση κάθε άλλο με την παραμαγιά που μας ειδοποιήσει. Αλλά κάποια στιγμή, ειδικά βλέποντας τα τελευταία χρόνια, όχι μόνο τις πολιτικές πολυφωνίες ή τις δολοφονίες με ποητικό κίνητρο ή κίνητρο μίσους, όπως του Μπουθίσα, όπως του Γρηγορόπουλου, όπως τον Ρωμά, που τελέστηκε τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά αυτό που βλέπω είναι ότι αυτό το ξέσπασμα, αυτή η διαστολή αποτελεί μια επένδυση δυστυχώς στο ελληνικό κράτος του τελευταία χρόνια. Όταν αυστηροποιούνται με τέτοιο κυκλό τρόπο ποινικοί κώδικες, όταν διαλύεται η δικοταμίτα, όταν και βασικά συνταγματικά δικαιώματα σε επίπεδο δικονομίας αλλά και σε περιουσιαστικού δικαίου. Δεν θα ανενομικολογήσω ότι θα πάω σε επιστημονικό κομμάτι. Όταν έχουμε έναν Ρωμανό να σαπίζει ξανά και ξανά στα κελιά, όταν έχουμε μια Ιριάννα παλιότερα, όταν έχουμε έναν Θεοφύλου παλιότερα, όταν έχουμε όλα τα μια παιδιά παντή να λάκουν με τις σπουδές και με τα ταλέντα τους, με τα μυαλά τους και να μας κάνουν όλους περήφανους, τα σπρώχνουμε εκεί που τα σπρώχνουμε, άλλους σαουρών, άλλους σαουρών. Νομίζω ότι είμαστε άξιοι μία μας. Όταν η δικαιοσύνη, το κράτος, βάζει στο κόστο την ευθυμιότητα, την έγκυρα, είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε τελειωμένοι. Αυτά έτσι σαν το σχόλιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ από την πλευρά που είστε εκεί σε αυτή την όμορφη παρέα και την υποστήριξη που δίνετε και στον Δόσα του Δημόνη και στον Μάρκο Λογιάτο και σε όλη την ομάδα της παράστασης. Και συνεχίζουμε. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε Βαγγέλη, ευχαριστούμε τον Βαγγέλη τον Γέτο, νομικό και συγγραφέα, ανέπτυξε το συλλογισμό του, ανέφερε το όνομα, δίνω πάσα απευθείας του σκηνοθέτη της παράστασης, του φίλου μας, τον Κώστα του Κιμούλη, και να μας πει και τη δική του έτσι. Εγώ είμαι λίγο πιο πρακτικός, θα ήθελα να μάθω κιόλας, επειδή σας έχω και εδώ και μπροστά κατά την Ρωμανώση και αυτά, μπορεί στο πιο ζουμί και όχι μόνο στο σήμερα είναι γιατί δεν ψάχνω ποτέ την αιτία. Και όπως και οι δημοσιογράφοι γράφουν απλά την είδηση ότι σκότωσε κάποιους 3 ανθρώπους. Όπως και χτες στη Γεφάδα σκότωσε, βρήκαμε κάποιον που μαχαίρωσε τον πατέρα του, αφού το αγώνα το βρήκαν στο προπαγκάζ. Και δεν ψάχνουν την αιτία. Ή και απλά την αναφέρουμε λίγο, γιατί εκεί είναι. Ποιος φταίει τελικά? Είναι όλα μαζί, είναι η κοινωνία, είναι η παιδεία, είναι η παιδεία του, το ίδιο. Είναι ο περίγυρος, είναι η οικογένεια. Τι είναι όλα αυτά? Στο τέλος η δικαιοσύνη που και κάποια στιγμή κάποιοι μπαίνουν φυλακή, μετά ξαναβγαίνουν, κάνουν. Όλο αυτό τι μπορεί να είναι το πιο δυνατό? Γιατί μπορεί να είναι και όλα μαζί. Δεν ξέρω. Εκεί αυτό ψάχνω να πω μαλλιάκι εγώ, μετά από όλο αυτό που έφυγε για το OMG. Θυμάμαι και εγώ τότε ήμουν πολύ μικρός και όποιος σκότωνε κάποιον ή κάποιος δολοφονούσε κάποιον, το λέγανε OMG για πολλά χρόνια. Θυμάμαι και ακόμα και στα δεκαετία του 80, για να έχουν περάσει για 10 χρόνια, για 15. Πάντα ήξεραν το OMG και εδώ και πάντα ήθελα και έτυχε ξαφνικά να έρθει στο μάκρο να έρθει και αυτό το υπέροχο κείμενο του Βαγγέλη, νομίζω, που τα είχε όλα. Και νομίζω ότι ήταν και ο Φώτης ο Παλαμιώτης εδώ. Εδώ είναι που βοήθησε στην έρευνα του Βαγγέλη από εδώ από Αθήνα για να γράψει στη Λίμπρο Γάτο. Αλλά αυτά που ακούσαν εμπιλακή έναν της μυθοπλασίας ήταν πραγματικά λίγο. Όταν η απόφαση του δικαστηρίου
Then I get nervous. Ο Μάρκο. Καταφέρατε πώς είναι να μεταπορφώνεται σε συγκεκριμένες χωρίς όμως να είσαι μυϊκό. Αν ήμουν Νίκος Λεμτζής δεν υπήρχε παράδειγμα. Εντάξει, είναι... Δεν θέλω να κουράζω κάποιες παραγγελίες. Αυτό είναι πάρα πολύ. Η μεγάλη μας θετική. Τι συμβαίνει το να υποδίεσαι τον υποκατζή. Ο Νίκος Κουετσής ήταν ένα λούπερ στοιχείο. Σαν το Μαουσίου. Ένα λούπερ στοιχείο το οποίο μεγάλωσε μέσα στον Ελμαγδό του μετεδηλιακού κράτους, στον Ελμαγδό μιας Ελλάδας ανασυντισμένης μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, την κατοχή κλπ. Μέσα στη φτώχεια, μέσα στις λάσπες, στην περιφέρεια της Βόρειας Ελλάδας, όπου ο κόσμος εκείνη την περίοδο δεν είχε να πιει νερό. Το θέμα από τη δικιά μου σκοπιά ως ηθοποιού είναι όταν αναλαμβάνω κάτι υποκριτικά, δεν είναι να παίξω κάποιο αντίθετο, δηλαδή να παίξω το καλό, να παίξω το κακό, να παίξω αυτόν τον οποίο ας πούμε είναι κάποιος όρος συγκεκριμένος επιθετικού προσδιορισμού. Αυτό που με αφορά πάντα είναι να καταλάβω το γιατί. Αν δεν καταλάβω το γιατί, δεν μπορώ να αντιληφθώ τι είναι αυτό το οποίο οδηγεί έναν άνθρωπο να βγάλει μαχαίρι, να αφαιρέσει τις ζωές και να λαβώσει θανάσιμο, να λαβώσει σε πολύ μεγάλο και σκληρό βαθμό άλλους 7. Είναι μια πολύ δύσκολη περίπτωση δυνατή. Όταν γυρνάω στο σπίτι μου, δεν είμαι και στα αγγενά μου. Δεν θα βάλω να δω έτσι χωρίς να έχει συμβεί κάτι. Δεν θα πιω, ας πούμε, ένα ποτήρι τσιπουράκι και όλα θα είναι καλά. Είναι ένα πράγμα που με βασανίζει, που έχει μπει παθιά μέσα μου. Προφανώς είμαι ηθοποιός και δεν είμαι, ενώ από την άποψη δεν το παίρνω αυτό μέσα μου και το θέλω και το μεταφέρω και στην καθημερινότητά μου. Πάντα υπάρχουν δικλείδες, τεχνικές, να ξεφεύγουμε αυτό το πράγμα. Αλλά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος, κατά μία έννοια, εγώ ως Μάρκος, έφτασα και είναι λίγο επικίνδυνο αυτό που θα πω. Έφτασα σε σημείο να τον συμπαθήσω, να τον καταλάβω, όπως είπε ο κ. Πανούσης πριν, να τον κατανοήσω. Όταν υπάρχει κατανόηση στα τεκτενόμενα της καθημερινότητάς μας, νομίζω ότι γεννιέται και αγάπη. Και όταν υπάρχει αγάπη, τα πράγματα γίνονται λίγο καλύτερα. Αυτά, ευχαριστώ πολύ. Πόσο πασχετός ήταν η παράσταση εδώ, και πόσο διάστημα είσαστε εδώ και οι παραστάσεις. Έχει κάποιες ορνίδα από το σημείο, ναι, που για τις όπανους. Κάποιος κυρφόλεμ, για συνεχίσα το δονάτος. Δεν είπε κάλλη. Ψυχική δύναμη, τους φωτάς, μετανόσεις υγρό. Λίγο πιο μέσα. Μετανόσεις υγρό. Στις κόρες την μεγάλη ψυχική. Κοιτάξτε, στο ερώτημα το βασικό, εγώ είμαι κατά των γενικεύσεων. Πιστεύω ότι σε κάθε έγκλημα υπάρχει ένας συγκεκριμένος κωδικός. Μπορεί δηλαδή να πούμε ανθρωποκτονίες, να πούμε σοβιβολιστίες, βιασμοί, αλλά κάθε ένα έγκλημα έχει δικό του κωδικό. Αυτό πρέπει να αποκωδικοποιήσω. Τι είναι το συγκεκριμένο, γιατί τι είναι το έγκλημα, είναι η αντίδραση ενός προσωπικότητας σε μια κρίσιμη κατάσταση. Είναι ένα κλάσμα με ένα αθλητή που σου λέει όλοι οι παράγοντες που σε σταματάει και έναν παράγοντες του οθού. Αυτό είναι το έγκλημα. Αφήνω την νομική πλευρά και είπα και τις κατασκευές, δεν θα τις πάρω. Το τέτοιο ζήτημα που τίθεται είναι συμβαίνει το έτσι πολύ ωραίο συγγραφέα με τη διαπιστολαβημένη βία. Διότι εδώ η βία μόνο το κράτος εναντίον ενός πολίτη. Εδώ ανάμεσα στο κράτος στον πολίτη παίρνεται αμεσολαπτής της βίας. Είτε αυτή λέγεται αστυνομική βία, είτε λέγεται βία των ακραίων στοιχείων, όπως πολύ σωστά υπόθηκε, με τις δολοφονίες, ό,τι εννοώ διαφωνούν μαζί τους, ή οτιδήποτε άλλο, η διαμεσολαβημένη βία μπορεί συζήτηση. Τότε το αποτελεί αν υπάρχει προκληματική επικίνδυνοτητα. Δηλαδή, αν μπορεί να πεις ότι αυτός ο άνθρωπος θα χτίσει τη ζωή για αυτές τις προϋποθέσεις αληθικές, σίγουρα θα κυβέρνησε. Και επειδή σίγουρα θα εγκληματίσει, το προλαμβάνουμε και εμείς το φυλακίζουμε, τον εκτοπίζουμε κλπ. Ένα σημαντικό ζήτημα
γέμισε η ζωή του έτσι. Το επόμενο θέμα δεν μπορεί τα πατή. Γιατί είναι τόσο πολύ, αν θέλετε, στην εξίσωση κινδυνεύουν τόσο πολύ τα ανθρώπινα δικαιώματα, αν ρωτήσουμε λέμε και αυτός και ενός μόνο κριτήρια, έχω άστο καλύτερα. Το επόμενο είναι πολύ ωραία, δεν το είχα σκεφτεί. Τα εγκλήματα μίσους και η ρητορική του μίσους σήμερα, στη χώρα μας και σήμερα, δηλαδή θα μπορούσε κανείς να εντάξει, αβόντας δεν τα έκανε, ότι πρόκειται για ένα έγκλημα που εμπεριέχει ένα μίσος. Δεν το πω ταξικό, το πω ιδεολογικό, όπως θα το πω, βιωματικό, είχε όμως ο μίσος στον άλλο και η αντίδρασή μας στο μίσος στον άλλο κοκούρει και αυτή να είναι μια όχημος. Και πάω στο πρώτο τελευταίο ζήτημα, αν το έγκλημα είναι υπερκομμένο. Εκεί από τη διαφωνία. Δηλαδή, αν η σειρά των πραγμάτων με μαθηματική ακρίβεια μας οδηγεί στον εγκληματισμό. Μια αδερχία, μια κοινωνική οικογενειακή κατάσταση, διαλυμένη, διάφορες δυστυχίες προφώνουν γύρω μας οδηγούν νομοτηριακά να εγκληματίσουν. Πώς. Η καμπάνια είναι πώς. Αυξάνονται πάρα πολλοί πιθανότητες, αλλά υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Βέβαια, η αυτοκτονία είναι ένας τρόπος, αλλά υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Και το τελευταίο που θέτω είναι το εξής. Υπάρχουν κατηγορίες ανθρώπων και άνθρωποι πας τόσο από το πίτσο. Αυτό περισσότερο με αυτονόητο τι φτιάξει καλού και κακού, δεν είναι τόσο κακά στον καλό του. Για λόγους μπορούν να τους δουν. Άρα θα τα έχει πει τώρα ο Δισταγεύς. Αν δεν υπάρχει Θεός, όλα επίπτεται. Άρα λοιπόν, θα έχει ενδιαφέρον να μελετήσει κανένας, δεν το έχω κάνει. Παρόλο που θα συνεργαστεί με τον Γιώργο Ντάνη στην παρουσίαση του φιλίου, δεν το κάνει να δω η έννοια του καλού και του κακού με κάποια κεφαλαίο αυτό του καλού ανθρώπου από ανθρώπου, στις έννοιες του καλού. Πώς ήταν μέσα στο μυαλό αυτού γιο, κορέο, ξαγόπρος, πάτρο, ξεαπόκρος, έτσι, αυτό το πρώτο. Ο άνθρωπος επόμενος κυνηγάει σκιές και έτσι μόνο πάνε εσείς. Αυτό να ζητήσει το καλό και το κακό, τουλάχιστον. Ερωτήσεις, τοποθετήσεις, όποιος όποια θέλει. Ο Βαγγέλης. Θα ήθελα να θέλεις να κάνω ένα σχόλιο σχέση με τη δημοσιογραφία. Είμαι ζωγραφικός. Κάτι το οποίο ανακάλυψα ότι με απασχολεί στο θέμα, στο ιστορίες του κοριτσί. Και λέω το ανακάλυψα σε διχειριστικό το κάνουμε στην αρχή ότι ως καταλαβαίνεις ότι πραγματικά σε απασχολεί σε ένα υλικό το οποίο είναι τα πλάτης. Περιοδικά είναι αυτή τα υποδομά της δημοσιογραφικής βίας, ότι οι ιστορίες βίας, τις μη δαρονά της. Ο κοριτσής έζησε σε μια περίοδο πως και χιλιάδες άλλοι άνθρωποι, χιλιάδες άλλα παιδιά, των αντισφαρκώτων, μη εθνικοφρόνων τέλος πάντων, σε μια περίοδο όπου η κουλτούρα του μίσους είχε ήδη δεσμός. Εκλέζει μια περίοδο που ο καθένας δικαιούται να μισεί τον άλλον και να κλασική βία. Χωρίς να γνωρίζετε. Ακριβώς γιατί ο άλλος δεν είναι τυπόφρον, δεν είναι αριστερός, δεν βοηθήσω τίποτε άλλο. Θα ήθελα πάρα πολύ σήμερα εδώ να συζητάμε για μια φάση όπου αυτοί οι κοινοί έχουν εγκύψει. Η κουλτούρα της βίας ίσως θα ξαναγίνει θεσμός. Αν δείτε τι συμβαίνει στα social media, κάθε φορά που ανακοινώνουμε ένα νέο κύκλο παραστάσεων όπως και φέτος, στα διάφορα προφίλ, δεν ξαφνιάζω πια, αλλά το τι σκοπαλεί ο κορτής ακόμα και τι μίσος επίσης εκλείεται μέσα από τα σχόλια, νομίζω ότι είναι εντυπωσιακό. Σε μια περίοδο που συζητιέται ξανά, βρίσκεται και ποινή, όχι μόνο στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες πόλεις. Είναι λίγο επικαιρικός να απεικοποιηθεί η μοχηλυχία. Οριστούν οι ομνώσεις τίποτα άλλο.
γενικώς η κοινωνία να έχει λέγει πάνω στα ανθρώπινα δικαιώματα, το οποίο είναι μια φασιστική άποψη, ούτε καν ο λαός. Η κοινωνία να αποφασίσει. Είμαστε σε μια φάση που η κουλτούρα της βίας ίσως πάει να ξανακυριθενώσει. Και δυστυχώς η ιστορία από Ποντζή, όπως και όλων των Ποντζίων, και από το συνολικό σήμερα της συζήτησης, έρχεται να μας έχει διδάξει ως προς αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Βαγγέλη. Λοιπόν, ερώτηση, τοποθέτηση, όποιος θέλει, ελεύθερα. Γεια σας. Ήθελα να σας ευχαριστήσω τον Ικασόλου, ιδιαίτερα τον συγγραφέα του έργου μου. Άκουσα περισσότερα από όσα ήλπιζα να ακούσω. Αισθάνομαι πολύ ευτυχή γι' αυτό. Γιατί πραγματικά με προβληματίζουν πάρα πολύ και τον τελευταίο που είπανε για τους σύγχρονους κορυμπίδες. Θέλω να ρωτήσω για τη συγκεκριμένη περίπτωση, κυρίως τον κύριο Μανούση. Έχουμε δει το σοφρονισμό σε εισαγωγικά να αποτυγχάνει, και όχι μόνο να αποτυγχάνει, αλλά να οδεί ακόμα περισσότερο στην πραγματικότητα, στο αίτημα, στο βαφτίσιμο μπορνάρα, στην απόκριση, στο πώς θα λέτε κοινωνικά εννοώ. Στην περίπτωση του Ποεμβίου όμως, ο άνθρωπος αυτός βλέπουμε ότι μεταμελήθηκε πραγματικά, ή τουλάχιστον όλοι έχουν πιστεί πως μεταμελήθηκε πραγματικά, και πως όταν αποφυλακίστηκε, όχι μόνο δεν συνέχισε με αυτόν τον δρόμο, αλλά έκανε κάθε προσπάθεια τέλος πάντων να ζήσει με μια σχετική αξιοπρέπεια μέσα από τον γύρο του κτλ. Ίσως ήταν η δομή αυτή του ανθρώπου που τον κράτησε, ή ο δικός του κώδικας που τον είχε ηθικό κώδικα, φυσικά εννοείται ο Γκόντι. Αλλά για αυτόν ήταν αποδέτη η αίσθηση του καλού και του κακού, κάπου διαφορετικά πτυσμένες μέσα του. Τι ήταν αυτό τελικά που σε αυτόν ο σοφρονισμός, σε εισαγωγικά, γιατί ξέρουμε ότι πέρασε πολλά στοιχεία, τον οδήγησε σε αυτή τη στάση? Ήταν η δομή του χαρακτήρα του, ήταν προγραμμάνουσες άλλοι άνθρωποι που τον βοήθησαν? Τι τελικά ψε? Εντάξει, θα είχε ενδιαφέρον να γινόταν μια έρευνα για το πώς συμβίωσε και επιβίωσε ο ένας φυλακές όλες τις και αυτό μπορούν να το καταθέσουν μόνο οι συγκρατούμενοι του. Αλλά ξέρετε, συνήθως μετά το πέρας της φυλακής, δηλαδή αποφυλάξει, κανείς δεν θέλει να μιλήσει ως το πέρασε. Και καμιά φορά δεν είναι και ειλικρινής. Αλλά αυτό πρέπει να κοιτάξουμε. Εγώ είμαι εναντίον της φυλακής. Πολύ ακραίες περιπτώσεις για φυλακή, ιδίως για τους νέους, ούτε κατά διάνοια. Δηλαδή πρέπει να γίνουν στην Ελλάδα μονάδες μέρινας νέων, όχι φυλακές παιδιών. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι μπορεί υπό μία έννοια να διασώθει, αλλά δεν επανετάχθη. Δεν ήρθε η κοινωνία να τον επανετάξει. Αυτή είναι τη συγχώρηση τώρα. Δηλαδή, Κούρδος είδα βιβλία του και του δώσαν την άδεια να δώσει από η την ανοχή. Απλά τα βιβλία στη σχολή επιπίδων και μετά στο μοναστέρι. Αυτό δεν είναι επανένταξη. Διότι η πρόληψη και η επανένταξη είναι ζητούμενα της κοινωνίας. Αστυνομία, δικαστήριο, φυλακές είναι ζητούμενα του πράξου. Αλλά εμείς πρέπει να προλαμβάνουμε και εμείς πρέπει να επανεντάσουμε. Εδώ λοιπόν δεν το προλάβαμε, λαός κοινωνία, το ζήτημα της διαχείρισης της βίας που υπέστη και της βίας που έδωσε. Αλλά και δεν ήμασταν έτοιμοι για επανένταξη. Και γενικά δεν είμαστε έτοιμοι για επανένταξη. Και όχι μόνο για αυτά τα σοβαρά εγκλήματα, αλλά και τα απλά πράγματα αυτές. Οι μιλήματα που κάνουν οι νέοι κάροι μας, είμαστε με το δάχτυλο έτσι για να τους πόψουμε το αντιδιαφυκτέριο. Μπορεί να το διαπατέξουν, είπα ο ίδιος. Αυτό όμως δεν μπορώ να σας το πω εγώ. Κατάλαβα τι είπατε. Αλλά για να δούμε το ηθικό κώδικα που πήκε στις φυλακές. Το ηθικό κώδικα που συμβίωσε με άλλους κρατουμένους και απλά παιδιά. Πολύ ωραία εμφανίστηκε η συνύπαρξη με τα παιδιά των
που διώχθησαν από την Κούντα έχει ενδιαφέρον το πολιτικό και το ποινικό. Και ευθευτηρία σας λέω ότι οι φυλακές είναι κάτι που δεν ασχολιόταν κανένας. Ασχοληθήκαν με τις φυλακές όταν πήγαν για πρώτη φορά μέσα στις φυλακές πολιτικοί κάνουν. Γιώργος Αλέξανδρου Μακράκης. Τότε άρχισαν να λένε, μα τι είναι αυτό εκεί μέσα. Ως τότε κανείς ασχολιόταν, όταν τους άλλους είναι τρία γλώσσα κόρα. Αλλά για να δούμε αυτό και επιστημονικά να πατήσουμε είναι με τι τύπο κώδικα πήκε. Αυτό λίγο πολύ το ξέρω. Τι τύπο κώδικα τήρηση μέσα και με τι ειδικό κώδικα τι. Μόνο έτσι από σας απαντήσω. Θα πάρω μια ερώτηση εδώ. Γεια σας. Είμαι 16 χρονών και είναι η δεύτερη φορά που βλέπω την παράσταση. Και από την πρώτη φορά που την είχα δει, μου είχε έρθει μια σκέψη, ένα ερώτημα, να το πω έτσι. Επειδή κάθε μέρα βλέπουμε διαρκώς σκηνές βίας ανάμεσα στους εφήβους και σε ηλικίες τέτοιες 16, 17, πολύ μικρά παιδιά, ήθελα να ρωτήσω, όποιος θέλει να απαντήσει, πώς μπορεί η παράσταση αυτή να λειτουργήσει ως θετική πρόσληψη στους εφήβους και όχι σαν μια ακόμα σκηνή βίας που βλέπουμε συνέχεια γύρω μας. Αυτό. Από την άποψή μου δεν πρέπει να την δουν και δεν θα καταλάβουν τι. Διότι μιλάμε για ιστορικό πολιτικό πλαίσιο που δεν είναι κατανοητό ακόμα και αν έχουμε διαβάσει. Δεν είναι βιωματικό, δεν είναι beat, δεν κουμπαλάνε τίποτα ως μνήμες, τραύματα κλπ. Οπότε δεν θα το καταλάβουν και μπορεί να πάνε και στραβό μήνυμα. Παρόλο που ήταν πολύ ωραία παράσταση και ο συγγραφέας και ο ηθοποιός δεν άφησε τρύπες στο μήνυμα, αλλά ένας θέος μπορεί να το δει και λίγο υλοποιημένα και λίγο μαγιά και λίγο κλπ. Τώρα, για τους νέους πείτε, από να ακούνε, κοιτάξτε κάτι, τι έχουν τα μουσωτικά στοιχεία και δημοσιογραφικές περιγράψεις χιλιάδες ρεσίες μάλιστα. Και τα άλλα τα γεννημένα προφόρηση του τι νοήτου. Όλοι και άλλες σερζένες. Το ερώτημα είναι, αν πού να καταλάβουμε και πάλι που σε κατανόηση, τι θέλουν να μας πούνε, τι κοζούνε, ή αξιακό σύστημα έχουν, τι θέλουν να κάνουν ζωή τους, γιατί μισούν τον καηνό τους, τον υλικό τους, γιατί τον γελοποιούν τα μήτρα, γιατί κουβαλάνε μαχαίρι για να πάσουν το πρωί πάλι στους όπλους. Δεν καταλαβαίνω ότι αν το παραβραβήξουν στα άκρα, θα έχει το οργανωμένο έγκλημα να στρατολογήσει και να πετούν από μαγκές της εφηβείας σε καριέρα εγκληματία. Άρα το θέμα των νέων, μην πιστεύετε πάρα πολύ τους αριθμούς, μην πιστεύετε πολλοί δημοσιογράφους, με το έχει η ελληνική κοινωνία. Χωνεύσε το, καταλάβει και απλώς ηθική βανική πέρα από. Άλλη μία, ναι. Ευχαριστούμε καταρχάς. Θέλω να ρωτήσω, γενικεύοντας λίγο την ομιλία, ίσως πάει πιο πολύ και στον κύριο Πανούση, αλλά θα χαιρόμουν να ακούσω οποιαδήποτε απάντηση. Αν υπάρχει πράγματι μεταμέλεια για όλα τα εγκλήματα και αν ναι, πού τραβάμε τη γραμμή. Δηλαδή, μπορούμε να πατήσουμε είτε θρησκευτικά, είτε προσωπικά, είτε κοινωνικά. Αν είναι έτοιμη μια κοινωνία δηλαδή, να συμφορήσει και μέχρι ποιο έγκλημα. Γιατί όταν γίνεται ένα έγκλημα το οποίο μπορεί να είναι παιδοφιλία, για παράδειγμα, μηδενίζεται η προσωπικότητα του ατόμου σε εκείνο το σημείο και από εκείνη τη στιγμή και μετά αποκτά μια νέα ταυτότητα, αυτή του παιδοβιαστή, για παράδειγμα, ή λαμβάνει μια επιπλέον. Πώς θα το αποφασίσουμε αυτό, και υπάρχει ένα τα μεταμένη, και αν υπάρχει τα μεταμένη. Κοιτάξτε κάτι. Όλα τα δύσκολα. Κατά την εκτίμησή μου, εξαιρώ τους επαγγελματίες του οργανωμένου εγκλήματος. Ο εγκληματίας πάσει κι αυτός. Πλήττει και πάσει. Η εκτίμησή μου είναι κλιματολογική. Άρα, μέσα στη φυλακή, ή ακόμα και αν δεν έχει σημασία, γίνονται διεργασίες πυθίκες. Διότι προφανώς ο δικηγόρος ή καράστατο προτείνει να εμφανιστεί μετά βελινέκτη. Αλλά αυτή είναι μια δικονομική δήλωση. Δεν δείχνει αναγκαστικά μια ψυχική κατανόηση για τι έχει κάνει, μια άρνηση της πράξης εν τέλει αυτού. Ιδίως αν έχουν αρχισυντετρακιστές εγκληματίες ή εγκληματίες πάθους κλπ. Δεν τόσο πέπε ότι όλοι αυτοί μεταμελούν.
Άρα, αν έχεις πεταμέλεια, πρέπει αυτό να εκφραστεί κάτω. Για να εκφραστεί πέρα από το πλαίσιο της ελάφρυνσης της πηγής, που να εκφραστεί στο θύμα. Και στην κοινωνία. Άρα, αυτό δεν έχει ερευνηθεί στιγμονικά. Για να σας απαντήσω ότι έχουμε 35% μεταμελητές σε ένα άρθρο πριν 10 μέρες έτσι, από πού βγαίνει και μετανοήσανε και γιατί μετανοήσανε. Έχει σημασία να δούμε την ψυχική πλευρά. Αλλά ξέρετε κάτι, όλοι εμείς εδώ πέρα, τα κυρίως σπίτια μας, κάποιοι ενδιαφερόμενοι, ευαίσθητοι ενδιαφερόμενοι, θα αξίσουν λίγο παραπάνω. Αλλά πώς θα κάτσει να ασχοληθεί τώρα με κάποια που έχει κοσούλια μπειρακή για το τι έγκλημα, πώς ακριβώς το θείωσε, τι θα γίνει όταν αρχίσει και πάει τέτοιο και βαρύτο. Δεν έχει τόσο ενδιαφέρον πολιτικό, αξιακό κλπ. Οπότε δεν το πολύ μέρετα. Πάντως εμένα θα με ενδιαφέρει από τους αμναταρρύθμους. Άλλο είναι, αλλά με βάση το τελευταίο σχόλιο, ειδικά για τα παιδιά, όταν έχεις μια κόρα που αντί να πραγματικοποιούν τις λεγόμενες της επαναστατικής δικαιοσύνης ή αποκαταστατικής δικαιοσύνης, ειδικά στις μικρές ηλικίες, δηλαδή με απλά λόγια, τα παιδιά να μην πηγαίνουν ούτε σε φυλακές, ούτε σε νομοκοπήριο, ούτε σε οποιαδήποτε πιστή δομή, αλλά να έρχονται σε επαφή με το θύμα, αν μπορούμε να το περίσουμε έτσι, ώστε ακριβώς να προωθηθεί η ένδειξη πράγματι, ας πούμε, με τα μαλλιά. Έχουμε μια ακόμα μεγαλύτερη μείωση του ηλικιακού ορίου ποινικής ευθύνης. Έχουμε ακόμα σκληρότερη μεταχείριση των ανήλικων παραβατών. Πρόσφατα, τελευταία 1-2 χρόνια, η κυβέρνηση είχε κήρυξει πόλεμο στην ελληνική πραγματικότητα με ένα μονολυθικό και καταστροφικό παρελθόν. Αλλά για πρακτική διαδρομή της εφαρμογής σε μια κοινωνία όπου τις και τις κλητικές. Όταν είσαι μια κοινωνία η οποία βασίζεται στο πηλίκι της κόβου, δηλαδή πάμε για τις εφελίδανους γείτονες που σου κάνουν τη ζωή δύσκολη. Το εσωτερικό το μήνυμα που εκπαίδευε είναι ότι το θηρίο θα επιζήσει, ο μικρός θα παγωθεί και αυτά περνά όχι θεωρητικά, όχι να το ξέρω από κριτική ειδήσεων, είναι εξαιρετικά, αλλά από τον άγωνα ενός κυβερνητικού προσώπου μιας οξυδικού παράγοντα που έχει αναπτύξει σε προφήτη και σε ιεροπρόσωπο στη λύση της δημοκρατίας, τις λύσεις δεν είναι δυνατόν να προωθηθούν. Άρα και εδώ υπάρχει μεγάλο ευρώς, μεγάλη ευκαιρία παιδά της κοινωνίας προς μια πιο προοδευτική κατεύθυνση. Ναι, πολύ χαίρομαι για αυτό που είπε ο Βαγγέλης τώρα, γιατί πράγματι δημοσιογραφικά μιλώντας, και εγώ στη δουλειά κάνω, είμαι η Νόρα Γάλλη, έχει γίνει πάρα πολύ σκληρό το πλαίσιο όσον αφορά την εφηβική εγκληματικότητα τα τελευταία χρόνια. Το συντηρητικό is an understatement, είναι μια επισημείωση, είναι εγκληματικό το ίδιο. 2 παραμέτρους, καταρχάς να διαφωνήσω με τον κύριο Πανούση και λυπάμαι γι' αυτό. Πολύ χάρηκα που 16χρονη κοπέλα είστε και το είδε και δεν θα συμφωνήσω ποτέ με οποιαδήποτε θέση που δεν είναι η δική σας, αλλά το μεγαλοποιώ, το ότι τα σημερινά παιδιά τι τα νοιάζει η δολοφονία Λαπράκη, ξέρουν γι' αυτό. Αν δεν ξέρουν θα μάθουν και είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία. Δηλαδή αυτά που βλέπουν κάθε μέρα είναι πολύ πιο μπερδεμένα από το να έρθει κάποιος σε ένα θέατρο που κάτι σημαίνει αυτό, έτσι από πριν. Δηλαδή έρχεται κάπως για να σκεφτεί 2 πράγματα, ούτως ή άλλως. Είναι τέτοιο το πλαίσιο το ίδιο. Οπότε μακάρι να άφηνε, θα έλεγα εγώ. Οι 2 παράμετροι που θα ήθελα σίγουρα από τον Βαγγέλη, από τον Μάρκο, από τον κύριο Πανούση, από όποιον θέλει, είναι πρώτο πόσο η εγκληματογενής είναι μια κοινωνία που δεν δίνει θεσμικές διεξόδους στην οργή. Και μιλάω για οργή γιατί αυτή βλέπω συνεχώς γύρω μου. Από πολύ μικρά πράγματα μέχρι πολύ μεγάλα.
Εγώ μπορώ να νιώσω τεράστια οργή όταν βλέπω τον Πρωθυπουργό να κάνει σκι στα Καλάβρητα του Σαββατοκύριακου που έχει πνιγεί μια γυναίκα σε ένα μεγάλο δήμο της Αθήνας, για παράδειγμα. Νιώθω πραγματικά όχι. Και το δεύτερο, μια και μιλήσατε πολύ ωραία για τη διαμεσολαβημένη βία, μήπως να μιλήσουμε και για την απολυτικοποίηση της βίας, που μεταφράζεται συνήθως σε ψυχοπαθολογία ή ατομική ευθύνη και παραμένει εκεί. Αυτά τα δύο. Ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε. Κύριε Πανούση. Κοιτάξτε, θα συμφωνήσω και θα διαφωνήσω σε σχέση με το αν θα πρέπει να δει τη σύγχρονη ιστορία, τα δραματικά και τις ιστορίες. Είπατε δολοφονία του Λοκάρ. Δεν έχουμε και πολλά άλλα Δυστυχώς, ναι. Αλλά ξέρετε κάτι, να το δει και να το διδαχθεί και στο σχολείο, αλλά να το διδαχθεί στο πλαίσιο. Εδώ δεν είναι να δεις μια ταινία. Εδώ είναι να πρέπει να σου εξηγήσει. Δηλαδή, αν ένας 16χρονος ήταν εδώ και μας άκουσε 15χρονος και μας άκουγε μετά και άκουγε όλα αυτά, θα πρέπει να. Αν απλώς έβλεπε μια ταινία, θα μου επιτρέψει να πω ότι κουβαλάει και αυτό στερεότυπα ή αντιλήξεις που δεν είμαι βέβαιος, δεν το αποκλείω, δεν είμαι βέβαιος ότι θα κάνει αυτομάτως καλό με την έννοια να κάνει διερωτήσεις θετικού τύπου. Το δεύτερο θέμα που θίξατε, πρέπει να το χειριστεί ο Δημήτρης ο Μανιάς, που είναι πιο πολιτικοποιημένος από μένα. Ο Διαβάς, θα σου ρίξω ένα καφέ περίπου. Κοίταξε, οι θεσπικές διέξοδες στην οργή για να δω αυτές μπορούν να είναι. Μπορεί να είναι μια αγαναξημένη πλατεία, μπορεί να είναι ένα κάψιμο ένα κτίριο, η Βουλή, μπορεί να είναι τα κόμματα, μπορεί να είναι η κοινωνία των πολιτών. Δεν μπορεί να είναι από το κράτος, δηλαδή πού είναι το κράτος. Η κοινωνία. Δεν υπάρχουν άλλοι φορείς οι οποίοι μπορούν να απορροφήσουν την έννοια να θάψουμε. Να την πάρουμε για να την επιστρέψουν πιο δυναμικά, πιο θετικά, πιο δημιουργικά, όπως θέλετε. Αλλά ναι, πρέπει να το βρούμε αυτό, δεν το. Όμως, για να προλάβω τον Δημήτρη Μανιάδη, γιατί ο Κούντερ έχει πει κάτι ωραίο, το λέω στα αισιοδοξία κόπιο του λαού. Εάν θέλουμε πραγματικά να δούμε ένα φως στο ορίζοντα που θα το πείτε στο βάθος του διαδρόμου της ζωής, θέλει μεγαλύτερη ενεργοποίηση, κινητοποίηση, ανάλυση κινδύνων και σωστή. Από το διάβολο. Αυτή τη στιγμή η κοινωνία των πολιτών είναι στα γραστά, θέλω να ακυρώσω τον τίποτα, δεν θα πρόβληση. Τα ΜΜΕ είναι, τα πανεπιστήμια αυτά που είναι, τα σχολεία, η ακαδημία, όλοι αυτοί που θα περίμενες να είναι κάτι άλλο και να πούνε κάτι άλλο, ως θεσμοί ευθύς άνθρωποι που είναι προπάνω σου πάστε και λένε τι κάνουν. Είναι αποφοβισμένοι, λέει, παραγωνισμένοι, παρυπασμένοι με μειοψάδο. Συμβασμένοι. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε ένα μοντέλο, όπως είπατε, μιας νέας γενιάς που μπαίνει την πείρα στα χέρια του από ταυτόχρονα έχει ένα σχέδιο αισιοδοξίας, να είναι ένα σχέδιο να στο αφήσουν, το παρακαλώ. Αυτό, αν το υποκειμένοι άνθρωποι, δεν το λόγο που να κάνουν. Δεν θα υποκύψω τώρα στο πανούσια προβοκάτσια, γιατί θα πάμε σε άλλη συζήτηση. Ο ειδική ριζικής είπε αύριο. Είχαμε πει με τον Μάρο το Σόβιο, συνάδελφο μας, έτσι να την οριοθετήσουμε κάπως τη συζήτηση. Θα μας έκατσε πολλούς λόγους. Είδατε όμως ότι τελικά είναι και ένας δείκτης πολιτισμού και δημοκρατίας. Δεν μπορούμε να συζητάμε για τώρα θέματα. Το λέω γιατί σε αυτή την περίοδο ο Άισις σκοτώνει μέσα στην Αμερική. Έτσι, δεν το σκοτώνουμε αυτό. Και σήμερα μόλις είχαμε ιατρές εργάτιες στη Βάρια του Σταντρίκαλα. Και το τι είναι βία, το τι είναι αντιβία. Πού τελειώνει και πού ξεκινάει, μου είναι πολύ ιστορία και δεν θα κλείσουμε. Παρότι έχουμε πολύ τους φίλους κάτω. Είναι ο Σταυρός ο Πανελληνίδης εδώ ιστορικός που έχει κάνει επιτυχία νους φίλους της ιστορίας του 20ου αιώνα. Ο Φώτος ο Μαραντόκης, φίλος μου σκηνοθέτης ο Κυριάκος Βαγγελάκος,
το είχε απασχολήσει και εκείνο η υπόθεση αυτή, που και σε φόρη υπέροχα ο Μάρκος Φουγέτος, καλή τυχαία παραστάσεις, όταν είχε συλληφθεί ο Μπουρής, το χτύπησαν πάρα πολύ τραγούδι. Και βάζω πήγαινα από τις φυλακές από τον Κορυδαλόν, πήγαινα στη Γέπτηκα. Τον χτύπησαν πάρα πολύ σχεδόν τον κάμερα. Μέσα από την λούβα και μέσα και τα... Όταν ρωτήθηκε ένας εκ των μαρεπινητών, πέρα από το ήταν γιατί πεθάνει και δεν έχει σημασία, γιατί τον χτυπήσατε, είχε πει, υπάρχει και όριο. Αυτός που έλεγε, θα δεις τι έδεσαν και απακούσε. Υπάρχει όριο. Και ο Λουίς ήταν παιδόφιλος ο εκπαιδοβιαστής. Θέλω να πω, η συζήτηση ήταν μια συζήτηση απόλυτα ρευστοποιημένη και πάρα πολύ γόνιμη να γίνεται όταν την ίδια στιγμή υπάρχει ο αυτονόητο της δημοκρατίας, που η δημοκρατία δεν είναι αυτονόητη τελικά. Είναι ένα κεκτημένο σε διαρκή, αγαπητέ Διάδη, διαπάλει μέσα στο λαό και μέσα στις κοινωνικές τάξεις. Ευχαριστούμε όλες και όλους.